και είδο, και ο αιωρακός με μαρτύρηκε και η αληθινή αυτού εστί η μαρτυρία. Κακίνος είδε ότι η αληθή έγινε και εμείς πιστεύσετε. Εγένετο γαρ ταύτα είναι η γραφή πληρωθεί, ωστούν που συντριβήσετε αυτού, και πάλι μετέρα γραφή λέει, όψονται ίσον εξεκέτηση. Ήσαν δε εκεί και οι γυναίκες πολλές από μακρόφεν θεωρούσε έτοιμες ακολούθησαν του Ιησού από της Γαλιλαίας, διακονούσε αυτό. Ενέσυν Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία του Ιακώβου και Ιωσή μήτρη και η μήτρη των Υιών Ζεβεδαίου. Οψίας δε γενομένης, ήλθεν άνθρωπος πλούσιος από Αριμαθέας, όνομα Ιωσήφ, ως και αυτός εμαθήτευσε του Ιησού. Αυτός προσελθόν το Πιλάτο, ητήσατο το σώμα του Ιησού. Τότε ο Πιλάτος εκέλευσε να αποδοθήνε το σώμα. Και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ, ενετήληξεν αυτό συνδώνει καθαρά, και έφυγεν αυτό εν το κενό μνημείο αυτού, ο ελαττόμησεν εν την πέτρα, και προσκυλήσαν σπίθουν μέγα τη θύρα του μνημείου απήλθε. Ήνδε εκεί Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία. Υπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας συμμονήχομεν. Κύριε Παθηκράτου, Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελέος σου, δεόμεθά σου επάκουσον και σωτηρίας επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως, των αμαρτιών των δούλων του Θεού, του Φιλοχρίστου ημών στρατού, των
νοσηλευτικού καθιδρύματος τούτου, πάντων των υπηρετούν εν αυτό και των νοσηλευομένων εν αυτό. Επιδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και μισθοδυτικών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και υπέρ πάντων των προναπαυσαμένων, πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσεως κειμένων και πατατού Ορθοδόξου. Επιδεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν του Αγίου και Πανσέντου ναού τούτο, ποιών ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτους ναού, του απεκδεχομένου, το παρασούμεκα και πλούσιον έλεο. Ότι ελεήμουν και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει, σε την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίασον, Κύριε, Κύριε, στρατάφθεραν ορτήτους φυλακτήν ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δοξασμένων το όνομα Σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το έλεος σου ημάς καθάπερ υλπίσον ρετισέ. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνέφεσον τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγιε, φώτισόν με τη δικαιώματή Σου. Κύριε, το έλεος Σου εις τον αιώνα, τα έργα των καιρών Σου μη παρήγεις. Εσύ πρέπει έλεος, εσύ πρέπει ύμνος, εσύ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Γιώσουμε την εσπερινήν δέησιν ημών το Κυρίο. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός. Την ημέραν πάσα, κρύαν Αγίαν Ελληνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου επισόμεθα. Άγγελον ειρήνης εις των οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου επισόμεθα. Συγγνώμην και άφηση των αμαρτιών και των πλημμυρημάτων ημών, παρά του Κυρίου επισόμεθα. Τα καλά και συμφέροντα της στοχές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου επισόμεθα. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου επισόμεθα. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα, ανεπέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού επισόμεθα. Της Παναγίας Ευράτου, υπερευλογημένης, με τόσου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αή Παρθένου Μαρίας, τα πάνω των Αγίων που φωνεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωή ημών, στο Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και στη δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου δίνουμε.
δούλοι υπέκριναντας κεφαλάς τους εαυτόν υπέρ της αναγκαίνας, που την εξ ανθρώπων αναμένοντες βοήθεια, αλλά το σών περιμένοντες έλεος και την σύναπη επερχόμενη σωτηρία, τους διαφύλαξον παντή καιρό και κατά την παρούσαν εσφαίρα και προσούσαν νύχτα, από παντός έχουν αποφάσεις αδικημένης ευλογίας διαφορετικής και διαλογισμών ματέρων των ίσων των ηρών. Ή το κράτος του βασιλεία σου ευλογημένο και δοξασμένο, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, δίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Dio